Γεια χαρά. Καλώς ήρθατε στη ζαχαροπλαστική τρέλα του Mad Pastry Project. Είμαστε ο Χρήστος Παπαδόγιαννης, ο Ζήσης Γκούντας, ο Χρήστος Λόνας και ο Νικόλας Νικολακόπουλος. Ξεκινώντας τη σειρά των βίντεο μας, είχαμε μια πολύ μεγάλη απορία και αυτή ήταν με ποιο γλυκό να ξεκινήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν είμαστε ζαχαροπλάστες του Mad Pastry Project και βρισκόμαστε στο κέντρο της Αθήνας με μόνο μία ερώτηση. Αν σου δίναμε την επιλογή να σου φτιάξουμε ένα γλυκό, ποιο είναι το πρώτο γλυκό που σου έρχεται στο μυαλό? Αρχικά κάτι που θα έχει πολύ σοκολάτα, οπότε μάλλον κάτι σε σοκολατόπιτα με σιρόπι και κέικ και τέτοια έτσι. Κάτι με σοκολάτα. Σοκολατόπιτα. Σοκολατόπιτα. Κάτι με ρευστή σοκολάτα μέσα. Σοκολατόπιτα. Το σουφλέ σοκολάτας. Σουφλέ σοκολάτας με παγωτό. Σουφλέ σοκολάτα. Η σοκολάτα είναι οργασμός. σοκολάτα λοιπόν το θέμα του πρώτου μας βίντεο. Και με πολύ δημοκρατικές διαδικασίες αποφασίστηκε ότι οι παρουσιαστές για αυτό το επεισόδιο θα είναι ο Χρήστος και ο Χρήστος το τετράγωνο. Τους αφήνουμε λοιπόν